The Greek Mediterranean diet is centered around fresh produce from the earth, shaped by seasonality and locality. Some of the staples include fresh fruits and nuts, hearty legumes, wholesome grains, and nutrient-dense vegetables. Let's take a look at the most unique and nourishing agricultural products, deeply rooted in the country's culinary heritage. Learn how these ingredients and traditional or more creative recipes can help you enhance your well-being. Discover the true taste of Greece. Το Πήλιο είναι ένας ανεκτήμητος θησαυρός φυσικής ομορφιάς και τοπικής κουλτούρας. Κάθε γωνιά του, από τα πιο δημοφιλή μέχρι τα πιο απομακρυσμένα χωριά, κρύβει τη δική της ιστορία. Ένα από τα κεφαλοχώρια του Δυτικού Πηλίου, η Μακρινίτσα, ξεχωρίζει για την πηλιορίτικη αρχιτεκτονική της. Αποκαλείται μπαλκόνι του Πηλίου λόγω της πανοραμικής της θέας προς τον παγασιτικό κόλπο. Ανηφορίζοντας τα αληθόστρωτα καλντερίμια της, θαυμάζει κανείς τα υπέροχα αρχοντικά της. Σημείο αναφοράς αποτελεί η κεντρική πλατεία με τους αιωνόβιους πλάτανους και τον ιστορικό ναό του Αγίου Ιωάννη. Οι έφορες πλαγιές του Πηλίου δημιουργούν τις ιδανικές συνθήκες για την ανάπτυξη ενός από τους πιο εκλεκτούς καρπούς της περιοχής, του κάστανου. Τα κάστανα συλλέγονται με το χέρι, με μεγάλη προσοχή. Είναι πλούσια σε θρεπτικά συστατικά και βιταμίνες και μπορούν να καταναλωθούν ψητά, βραστά και σε πλήθος παραδοσιακών συνταγών. Επισκεπτόμαστε τη Ζαγορά για να γευτούμε τον υπέροχο αυτό καρπό. Γεια σας! Σας καλωσορίζουμε σε έναν τόπο στη Ζαγορά μας, συνυφασμένο με ένα πολύ παλιό προϊόν, το κάστανό μας. Λοιπόν, τώρα να σε ρωτήσω, συναντάμε διαφορετικές ποικιλίες καστανιά στην Ελλάδα? Διαφορετικές ποικιλίες καστανιά στην Ελλάδα. Στην Κρήτη, ας πούμε, είναι πιο μικρά. Αυτό που βλέπετε είναι το κάστανο Πηλίου. Από τα πιο μεγάλα, νομίζω, Τα πιο μεγάλα, τα πιο νόστιμα, τα πιο γλυκά. Η θρεπτική αξία του κάστανου? Πολύ μεγάλη. Βιταμίνες, πρωτεΐνες, φυτικές ίνες και για να καταλάβεις που φυλάγεται και πού μεγαλώνει ο καρπός. Εδώ έχει δύο, Ναι. Ανοίγει σιγά σιγά, Τρία. πέφτει κάτω και συλλέγεται. Το κάθε ένα έχει 2 ή 3. Αναλόγως. Αναλόγως, Ναι. Πώς το λένε αυτό? Κατσίδα. Κατσίδα. Ζαχωριανά, κατσίδα. Πώς τρώτε τα κάστανα στο Πήλιο? Βρασμένα, ψητά συνοδευόμενα πάντα από κόκκινο κρασάκι. Ωραία. Εδώ είναι ένα εξαιρετικό γλυκό, μαρμελάδα, φαγητά, Τι να δοκιμάσουμε τώρα πρώτα? ό,τι θέλετε. Λοιπόν, τώρα εγώ θα ξεκινήσω με τα ψητά και θέλω να μας πεις όλα τα μυστικά. Τα τσιμπάμε λίγο πριν τα βάλουμε στη φωτιά και μόνο τα ψητά. Όταν λέμε τσιμπάμε, Τα κόβουμε. Κόβουμε ίσα ίσα για να μην σκάνε στο ψήσιμο. κόβουμε την κορυφή. Και επίσης ένα άλλο μυστικό για το βράσιμο είναι να προσθέτουμε λίγο αλάτι στο νερό. Τώρα, εντάξει, υπάρχει μια τρομερή ικανοποίηση όταν καταφέρνεις και ξεφλουδίζεις το κάστανο και δεν έχεις καθόλου φύρα. Απ' την άλλη, υπάρχουν φορές που προσπαθείς, δεν μπορείς να ξεφλουδίσεις. Αυτό έχει να κάνει με την ποικιλία, με το πώς έχει συντηρηθεί. Αν Με είναι το πώς έχει συντηρηθεί, πώς έχει ψηθεί. μεγάλα, γλυκά, γυαλιστερά, πεντανόστιμα, Ακριβώς. Και να δώσουμε και συγχαρητήρια στον ψήστη. Σας ευχαριστώ πολύ. Αυτό το γλυκό είναι από το συνεταιρισμό γυναικών, ένας από τους πρώτους γυναικείους συνεταιρισμούς της Ελλάδας. Το σιρόπι γιατί έχει γεύση μήλο? Πιθανότατα να έχουν βάλει φλούδα για άρωμα τα κορίτσια μας. Ναι, εξαιρετικό κι αυτό. Υγεία, να είστε καλά, να μας προσφέρετε όλα αυτά τα όμορφα. Στην υγεία σας, με χαρά να σας ξαναφιλοξενήσουμε στην περιοχή μας. Θα ερχόμαστε όσο πιο συχνά μπορούμε, Δεσπίνα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας.
Βρισκόμαστε στη Βόρεια Εύβοια, στο γραφικό χωριό του Ταξιάρχη. Βρίσκεται σε στρατηγικό σημείο ανάμεσα στην Ιστιαία, τη μεγαλύτερη κομμόπολη της Βόρειας Εύβοιας, το λιμάνι των Ωρεών και την Εδιψό, τη διάσημη Λουτρόπολη με τις ιαματικές πηγές της. Ο Ταξιάρχης είναι χτισμένος αμφιθεατρικά και προσφέρει μοναδική θέα στη γύρω περιοχή μέχρι τον νότιο Πήλιο και τον Παγασιτικό κόλπο. Δημιουργήθηκε από τη συνένωση των χωριών Άγιος Ιωάννης, όπου κατοικούσαν ντόπιοι, και του χωριού Μουρσαλή, που ιδρύθηκε από πρόσφυγες της Μικράς Ασίας. Οι πρόσφυγες έφεραν μαζί τους παραδόσεις και γεωργικές τεχνικές, ενώ εισήγαγαν και την καλλιέργεια της σικιάς. Τα ξηρά σίκα Ταξιάρχη είναι ένα προϊόν που καλλιεργείται και παράγεται με ιδιαίτερη φροντίδα και σεβασμό στη φύση και είναι πυλώνας της τοπικής οικονομίας. Αποξηραίνονται στον ήλιο με φυσικό τρόπο, διατηρώντας τη θρεπτική τους αξία και την πλούσια γεύση τους, και εξάγονται σε όλο τον κόσμο. Κύριε Νίκο, Γεια σου, Σωτήρη. καλώς σας βρήκα. Τι κάνετε? Καλώς ήρθες. Πού είμαστε εδώ? Είμαστε στο νέο πύργο στη Βόρεια Εύβοια, Ναι. στη ζώνη που καλλιεργούνται τα σίκα Pop Ταξιάρχη. Να ξεκινήσουμε με την ιστορία των σίκων. Ναι. Τα σίκα εδώ στην περιοχή ήρθαν από τη Μικρά Ασία, όπου ήρθαν και οι πρόσφυγες το 1926 περίπου με 28. Η πάρα πολύ μεγάλη ανάπτυξη καλλιέργειας έγινε μετά το 80. Καλλιεργείται μια περιοχή με σίκα γύρω στα 20 με 22.000 στρέμματα και τα οποία είναι pop. Και ποια είναι τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά των συγκεκριμένων σίκων? Τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά είναι η μεγάλη περιεκτικότητα σε υδατάνθρακες. Έχουν μαγνήσιο, σίδηρο, κάλιο. Βοηθάνε γενικά τον οργανισμό στο πεπτικό, στο αναπνευστικό, στα μάτια. Σε τι διαφέρουν από τα υπόλοιπα σίκα άλλων περιοχών? Είναι πάρα πολύ ψηλά, όπως σας είπα, τζάκαρα και τα φυσικά τους ιχνοστοιχεία. Διαφέρει και στην καλλιέργεια και ιδίως στην περιοχή που είμαστε εδώ, όπου κοιτάμε στο βοριά, ο αέρας από το Αιγαίο. Το νότιο μέρος μας το κόβουν τα βουνά. Υπάρχει καλλιέργεια η οποία γίνεται κλαδοκάθαρος, μένουν μόνο ορισμένα κλονάρια. Τα σίκα είναι σε μια αναλογία γύρω στα 50 με 60 κομμάτια στο κιλό. Είναι νοστιμότητα και τα μοναδικά που καλλιεργούνται με το χέρι σε όλη τη διαδικασία, σε όλο τον κόσμο. Δεν υπάρχει μηχανική καλλιέργεια. Όλα με το χέρι? Με τα χέρια μαζεύονται, με τα χέρια, ναι. Ξερώνονται στον ήλιο. Υπάρχει και μια διαδικασία η οποία αφορά τη θείωση του σίκου στον παραγωγό. Γίνεται με υποκαπνισμό, με το σιάφι. Ο λόγος? Ο λόγος είναι για να αποκτήσουν αυτό το ιδιαίτερο ωραίο άσπρο χρώμα και για να είναι πιο απελευθερωμένα από διάφορους μύκητες που έχουν σαν φυσικός οργανισμός. Εξάγονται τα σίκα Ταξιάρχη? Τα σίκα εξάγονται σχεδόν σε όλο τον κόσμο. Στην Ευρώπη εδώ και πολλά χρόνια, στην Αμερική, στην Αυστραλία, ακόμα και σε περιοχές που έχουν δικά τους σίκα, όπως είναι, ξέρω εγώ, το Ισραήλ. Σωτήρη, όπως θα δεις τώρα, τα σίκα αυτά είναι από τα μεγαλύτερα που υπάρχουν. Έχουν ωραίο δάγκωμα, είναι ωραίο το χρώμα τους. Εγώ έχω αρχίσει και τρώω, Ναι, ναι. Και φαντάζομαι θα είδες ότι είναι πολύ νόστιμα. Είναι πάρα πολύ νόστιμο. Λοιπόν, Σωτήρη, τα σίκα αυτά μαζεύονται κατά την περίοδο της ορίμανσης που είναι ο Αύγουστος, με φυσική ορίμανση. Ξεραίνονται και αφού μπουν στα εργοστάσια, πληθούν και ξεκινήσει η παραγωγή, ξεκινάνε να διατίθενται από τις 15 Σεπτεμβρίου στο εμπόριο. Τα σίκα αυτά είναι πάρα πολύ λίγα σε σχέση με τη ζήτηση και πριν ακόμα τα Χριστούγεννα είναι ήδη όλα πουλημένα. Πόσα εξάγονται, πόσα μένουν εδώ? Η εξαγωγή αφορά γύρω στο 80%. Ναι. Γύρω στο 80%, ναι. Μόνο 20% πάει στην ελληνική αγορά. Είναι και οι τιμές, οι οποίες βοηθάνε για να ταξιδέψουν. Κύριε Νίκο, ευχαριστούμε πολύ Και εγώ σου για τον χρόνο και τις πληροφορίες.